Λοιπόν, από εδώ το αφεντικό του Ultraflex. Είσαι ο Φίλιππος Σουμάκης. Να πούμε δύο λόγια σχετικά για το γυμναστήριο. Εγώ προσωπικά έχω κάνει, αυτή είναι η τρίτη προπόνηση εδώ πέρα. Ακόμα δεν το έχω μάθει το γυμναστήριο. Απλά, όπως είπα και στο Φίλιππο, ξέρει από πού ήρθα για να το επισκεφτώ και πόσα χιλιόμετρα έκανα. Γιατί κάτι μου είπε στην αρχή, αν θυμάσαι καλά, ήρθαν από Θεσσαλονίκη, μου το είπες με θαυμασμό. Ναι. Και μου λες ήρθαν από Θεσσαλονίκη να κάνω προπόνηση. Και του λέω, ναι, και του λέω τι εννοείς, εγώ ήρθα από Αλεξανδρούπολη. Έκανα 800 χιλιόμετρα. Και θυμάμαι πριν από κάνα χρόνο, 1,5 χρόνο που έγραφες και στα σχόλια, έτσι θυμόμουν ότι 85 κιλά θα τα πιέσω εγώ. Δυστυχώς δεν μπόρεσα. Αυτό ήθελα να σου το πω. Δεν μπόρεσα, όχι, είναι αρκετά κιλά. Πού έφτασες? Μέχρι τα 65. Εντάξει. Τα 65 ένα παιδάκι. Εγώ το 72,5. Τα 72,5, ναι. Είναι πολλά κιλά τα 85, είναι η αλήθεια, αλλά δεν τα φοβάμαι. Κάποια στιγμή θα τα σηκώσω. Δεν μένουν εκεί. Αλλά κάτι μου αρέσουν. Έχω το max bench εδώ στους αλτήρες από όλους. Ναι. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Πόσο κάνεις, εγώ 6 νομίζω έκανα. 75 έκανα για 6 επικλινή. Επικλινή. Τα έκανες. Φοβάμαι. Τα έκανες. Τα έκανα. Όχι εδώ. Θηρίο Εδώ δεν έχω κάνει καθόλου bench καθόλου με αλτήρες. Όντως. Ούτε ένα bench το έχω κάνει. Ναι. Εντάξει, ήταν λίγο τσούμπαλα. Εντάξει. Πριν στην προπόνηση, ότι επειδή αγαπάω τους αλτήρες, ξεκινήσαμε την πρώτη άσκηση με αλτήρες, αλλά έχει τόσα μηχανήματα, τα οποία άμα τα μάθω στο μέλλον, που θα κάνω περισσότερες προπονήσεις, μπορεί να μην κάνω καν αλτήρες μετά. Και εγώ κάπως έτσι γι' αυτό Έτσι, λόγο αυτό δεν έχω θεωρώ. κάνει ακόμα τις αλτήρες δεν το κάνω. Γιατί ξέρεις τα μηχανήματα, ναι, ξέρεις τα μηχανήματα. Δυστυχώς εμείς έχουμε λίγες επιλογές στην επαρχία. Δεν γνωρίζουμε από τέτοιες πολυτέλειες. Γιατί πολυτέλεια. Γενικά στην Ελλάδα δεν γνωρίζουν τέτοια. Και πολυτέλεια δεν το λέω για κακό αυτό, έτσι. Το λέω ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό που έχεις δημιουργήσει εδώ πέρα. Πραγματικά. Είναι πάρα πολύ καλό και το λέω μέσα από την ψυχή μου. Το είπα και στα παλικάρια που με παρακολουθούν. Οποιοςδήποτε βρίσκεται Αθήνα. Όλοι όσοι έχουμε μιλήσει λένε, δηλαδή είναι πολύ ικανοποιημένοι από αυτό που βλέπουν. Δεν το έχουν ξαναδεί στην Ελλάδα, εννοείται. Καλά και στο εξωτερικό δεν είναι πολλά γυμναστήρια που είναι. Ναι. Και Βουδαπέστη, δηλαδή που έχω πάει στο Σάιτεκ. Ναι. Έχει πάρα πολλά. Εντάξει και μηχανήματα. Εγώ θα σου μιλήσω τώρα εδώ για Ελλάδα, επειδή έχω πάει σε χιλιάδες γυμναστήρια παντού. Μου αρέσει αυτό το tour να γυρνάω συνέχεια. Σαν αυτό το γυμναστήριο δεν έχω ξανασυναντήσει. Και δεν το λέω ούτε για να σε πενέψω ούτε για τίποτα. Αλήθεια. Δεν το έχω συναντήσει αυτό το πράγμα. Γενικά δεν το έστεισα με το σκεπτικό αν να είναι καλό για την Ελλάδα. Απλά ένα καλό γυμναστήριο γενικά. Ναι. Απλά έτσι ότι ήθελα να μετακομίσω εδώ. Οπότε αναγκαστικό αυτό που είχα στο μυαλό μου, εδώ θα άνοιγε. Ναι. Άρα ήταν αρχικά ένα γυμναστήριο για μένα και τους φίλους μου, με βάση αυτό που ήθελα να δω εγώ σε γυμναστήριο. Θέλανε κι άλλοι, οπότε απλά έγινε πιο μεγάλο. Αλλά και πάλι ο σκοπός ήταν αυτός, να είναι ό,τι καλύτερο μπορώ να φτιάξω, με ό,τι χώρο βρούμε, για δεδομένα ενδυνάμωσης γενικότερα. Θέλω να μου πεις τι βλέπεις έχεις για το χώρο. Θες να βγουν αθλητές από εδώ μέσα, θες... Γενικά όλο αυτό άρχισε επειδή ήθελα ένα καλό γυμναστήριο, αλλά δευτερεύον επειδή ήθελα λίγο να αλλάξει κουλτούρα γενικά περί προπόνησης στην Ελλάδα. Είχα συνηθίσει από τα 16 χρονών, πήγα σε ένα σιδεράδικο, δεν ήξερα τίποτα και όλοι οι φουσκωτοί τρίγεροι εκεί πέσα πάνω και με βοηθήσαν. Λέγανε ένα πιτσιρίκι κάνει προπόνηση, ωραία, να το δείξουμε, να κάνουμε. Και μου άρεσε πάρα πολύ η αλληλεγγύη που υπήρχε μέσα στο γυμναστήριο. Δηλαδή, ό,τι και να γινόταν στη ζωή μου, η προπόνηση ήταν εκεί. Το τι έτρωγα και το τι προπόνηση έκανα ήταν πάντα υπό έλεγχο αυτό. Αυτό ήταν το ένα πράγμα που πάντα μπορούσα να ελέγξω. Σου άρεσε αυτό το αντίκτυπο που είχε στη ζωή σου? Ακριβώς. Κάπως έτσι με βοήθησε σε όλα και στην καριέρα μου και σε όλα. Ήταν μια σταθερή βάση που είχα εκεί κάθε μέρα. Οπότε αυτό ήθελα να περαστεί σαν σκεπτικό και εδώ. Γιατί πολλοί είχαν την άθληση, το γυμναστήριο ως εντάξει, θα γραφτώ γυμναστήριο, άντε θα πάω μια στο τόσο, αλλά δεν υπήρχε ένα περαιτέρω ενδιαφέρον σε αυτό ή δεν το βάζαν και πολύ σαν κάτι που πρέπει να γίνει, ότι πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να είμαι δυνατός. Αυτό όμως μεταφέρεται και στα υπόλοιπα της ζωής σου, έτσι, αυτό λέμε τώρα. Ναι. Ότι η πειθαρχία που έχεις στο γυμναστήριο και κρατάς την πειθαρχία σου με τα γεύματα, με τις ώρες ύπνου, με την προπόνηση, με όλα, μεταφέρεται και στα υπόλοιπα. Και το σημαντικό είναι ότι περιμένεις από όλο αυτό αποτελέσματα με το καιρό. Είναι κάτι που αυτόματα, άμα μπει σοβαρά μέσα, ξέρεις ότι δεν θα γίνει την επόμενη μέρα. Και αυτό είναι αντίκτυπο σε όλα τα άλλα στη ζωή. Θέλει συνεχής προσπάθεια, consistent προσπάθεια, που εν τέλει οδηγεί κάπου σε ένα καλό αποτέλεσμα. Γι' αυτό λέγεται προπόνηση, γιατί όσο προπονείσαι γίνεσαι καλύτερος. Θέλω να μου πεις επίσης
Για τα plates. Τα plates. Τα σιδερένια. Τα σιδερένια. Τι τρέλα έχεις με αυτά, ναι. Γενικά. Γιατί πριν, sorry, τα χτυπούσα και ήταν σαν να ακούω Μπετόβεν. Σαν να ακούω Μπετόβεν, πραγματικά. Μου άρεσε τόσο πολύ αυτός ο ήχος. Ήταν ένα homage, θα πω, στα παλιά plates που είχα συνηθίσει όταν πρωτοάρχισα, της λίγο πιο παλιάς σχολής. Οπότε, εγώ είχα background σαν μηχανολόγος και σχεδίασα εγώ πώς ήθελα να είναι οι δίσκοι, να είναι αρκετά λεπτοί ώστε να χωράνε πολύ πάνω σε Δηλαδή, έχουν περάσει όλα από τα χέρια σου, όλα. Ναι, όλοι οι δίσκοι που έχουν μέσα, με εξαίρεση από τα bumper plates που έχουμε της Get Up, τα σχεδίασα εγώ. Οπότε, τα κανονικά που έχουμε, τα cast iron, τα πιο old school, αυτά το έκανα όλα. Το σχεδιασμό στο laptop μέχρι τη μελέτη εφαρμογής, πώς θα το κατασκευάσουμε. Απίστευτο, τα απίστευτο. samples στην αρχή και τα calibrate επίσης το ίδιο. Δεν ήθελα να πάρω ένα έτοιμο. Δεν πήρες έτοιμη συνταγή, δεν πήρες έτοιμη συνταγή, έκανες τη δικιά σου. Αυτό που θεωρώ εγώ ότι είναι κορυφαίο. Πολύ είναι καλό. και οι μικρές λεπτομέρειες. Ακόμα στο πώς εύκολα να τα πιάσεις, ασχέτως που τα calibrate είναι πολύ λεπτά, πιστεύω είναι λίγο πιο εύκολο στο χέρι. Είναι, ναι, έχουν λαβές, καλή λαβή. Καλή λαβή για πιάσιμο. Και ακόμα και έτσι πως είναι τα γράμματα, αντί να εξέχουν που αυτό το κομμάτι σπάει συνέχεια η μπογιά, γιατί χτυπάει το ένα το άλλο, είναι σκαμμένα προς τα μέσα, ώστε αυτό να μην σπάει με τον καιρό. Και ήταν όλα από ένα μονοκόμματο κομμάτι, πάνω σε lathe, δεν ξέρω πώς το λέτε στα ελληνικά, αυτό ένα μηχάνημα που γυρνάει, τέλος πάντων και έχει μια λεπίδα που κόβει, ώστε να μην χρειαστεί μετά να βάλεις ξεχωριστά αντίβαρα μέσα που με το καιρό σπάνε. Είναι ζυγισμένα δηλαδή, ναι. Και είναι όλα συμπλήν 10 γραμμάρια, όπως είναι με το specifications IPF. Οπότε τα έφτιαξα όλα με αυτή τη βάση. Και τις μπάρες. Αυτό δεν σου έλεγα τώρα. Ναι. Αυτό το έκανες και σ' άλλα μέσα στο γυμναστήριο και σε Αυτά μηχανήματα. Που έφτιαξα εγώ ήταν οι μπάρες, τα deadlift bar και τα power bar. Τα οποία έχουν αντοχή, Έχουν αντοχή, εντάξει. Δοκιμασμένα, έτσι, όλα δοκιμασμένα. Είναι δοκιμασμένα για 10.000 επιστροφές με νομίζω 360 κιλά. Τρελά νούμερα. Γιατί είναι commercial χρήση, οπότε δεν είναι μια μπάρα που θα έχει κάποιος που είναι πολύ προσεκτικός μες στο σπίτι του ή κάτι. Θα τρώνε ζημιά κάθε μέρα. Τρελά. Οπότε το τεστ ήταν σε πιο πολλές επιστροφές από ότι ένα σύνηθες. Οι αλτήρες πάλι ήταν δικό μου design εντελώς. Γιατί είχαμε κάποια άλλα παρόμοιας κατασκευής. Δηλαδή, αυτούς τους αλτήρες δεν τους βρούμε πουθενά, μόνο εδώ μέσα. Ναι, είναι η πρώτη που έφτιαξα. Δική σου. Ναι, δικιά σου να συνταγή. δούμε σε κανένα άλλο Ultraflex, άμα φτιάξω και άλλα και τα γυμναστήρια, αλλά αυτά ήταν. Το πήραν από σένα όμως, αυτό. Ναι. Να το πούμε αυτό. Αυτό. Οπότε, ναι, δίσκους calibrated, κανονικούς δίσκους, μπάρες και αλτήρες και τα racks που πάνε πάνω οι αλτήρες τα έφτιαξα εγώ. Τα υπόλοιπα ήταν από άλλες εταιρείες. Τέλεια, τέλεια. Θέλω να σας συζητήσουμε και για τους κανόνες του γυμναστηρίου. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Τι γίνεται με τα κιλά, μπορούμε να φωνάζουμε χωρίς να μας κάνουν παρατήρηση. Λοιπόν, γενικά είναι ένας χώρος που το χτίσα για σοβαρή προπόνηση. Οπότε τώρα, αν κάποιος πιέζεται και φωνάζει λίγο και τέτοια, ναι, προφανώς δεν υπάρχει θέμα. Ναι. Πολύ σημαντικό αυτό. Θέμα Πολύ που σημαντικό. είναι και ο πιο εύστοχος κανόνας είναι με τα κιλά να επιστρέφονται στις θέσεις τους. Ο κανόνας είναι 3-stroke rule, λέμε. Η πρώτη φορά που κάποιος αφήσει 6 κιλά είναι μια παρατήρηση ή αυστηρό ξεκατίνιασμα. Δεύτερη φορά είναι αποβολή για 3 μέρες από το γυμναστήριο. Και η τρίτη φορά είναι αποβολή για ένα εξάμηνο. Γιατί εδώ μέσα αυτή τη στιγμή έχουμε 320 κιλά. Αν όλοι σιγά σιγά λίγο τα αφήνουν έξω, θα γίνει χαμός. Θα γίνει χαμός. Το προσωπικό θα μαζεύει. Θα γίνει χαμός και θα είναι δύσκολη διαδικασία για το προσωπικό μετά, στο τέλος της βάρδιας. Μπορεί να υπάρχει ένα βάρδιας. μηχάνημα που είναι φορτωμένο με κιλά και δεν ξέρει αν κάποιος χρησιμοποιεί. Όχι, οπότε μπορεί κάποιος να μην πάει και να μην έχει αυτή η ροή στο γυμναστήριο. Άλλοι κανόνες επιτρέπουν τη βιντεοσκόπηση. Είναι λίγο κοινή λογική πάνω σε αυτό. Επίσης και αυτό για τη βιντεοσκόπηση, συγγνώμη, σε διακόπτω εδώ πέρα. Μου κάνανε και μια ερώτηση. Γράψαν από κάτω, όχι ερώτηση, σχόλιο. Το γυμναστήριο το διασύμου μου έγραψαν. Τον διάσημο. Ναι, έτσι μου έγραψαν. Επειδή βλέπουν παντού τρίποδες, ας πούμε, δεν μπορεί να καταλάβει ο κόσμος ότι πλέον έχει περάσει εκεί το κομμάτι. Το κομμάτι με τα τρίποδα είναι δίκοπο μαχαίρι από τη μία. Κάποιοι μπορεί να μην τους αρέσει που γίνεται, αλλά το κομμάτι για μένα ήταν για να περαστεί η κουλτούρα σωστά. Υπάρχουν δύο. Πρώτον, ένα μεγάλο κομμάτι του fitness στην Ελλάδα που ανεβαίνει είναι εξαιτίας από influencers που έχεις. Ακριβώς. Άμα κάποιος παράδειγμα είναι ένας online coach, ένας bodybuilder και θέλει να βάζει προς τα έξω αυτό που κάνει, πρέπει να έχει εγκαταστάσεις ή μια υποδομή από κάτω που να υποστηρίζει αυτό που κάνει ο ίδιος, ώστε να ανεβάσει γενικά το επίπεδο. Το άλλο κομμάτι είναι και για τους πελάτες που έχουν online coach. Πάρα πολλοί online coach θέλουν να έχουν τους πελάτες τους να τραβάνε βίντεο της ασκήσης για να βλέπουν ακριβώς το φόρμα, ναι. Πώς γίνεται η άσκηση. Άμα ήθελες να ασχοληθείς σοβαρά, πολλά γυμναστήρια δεν σε αφήνουν να το κάνεις αυτό.
Όχι, επειδή τα γυμναστήρια ήταν περίεργα. Ήταν νομοθεσία. Και θα σε έκρινα. Πολύ ο κόσμος θα σε έκρινα. Αλλά είναι και η νομοθεσία που ήταν το θέμα. Είναι Γιατί εδώ υπάρχει συγκατάθεση για βίντεο από όλα τα μέλη που μπαίνουν μέσα. Δεν υπάρχει κάποιο. Δηλαδή με το που υπογράψει. Αυτό. Είναι μέσα στους κανονισμούς. Είναι πάλι, άμα υπάρχουν σαν παρανόχληση μέσα στο βίντεο που κάποιος τραβάει να τον κοροδέψει και αυτά, προφανώς φεύγουν κατευθείαν. Άμα κάποιος μετά ζητήσει, παρακαλώ μην με τραβάτε ή προσέξτε λίγο. Εγώ προσωπικά. Πρέπει να υπάρχει μια κατανόηση. Και το άλλο είναι, κανένας που τραβάει βίντεο δεν είναι πιο σημαντικός από τον άλλον. Οπότε, άμα κάποιος έχει βάλει ένα τρίποντο στην άλλη άκρη, τραβάει τον εαυτό και κάποιος πάει μπροστά, δεν έχει δικαίωμα να τσαντιστεί με τον από μπροστά. Ναι, κανένα δικαίωμα, σίγουρα. Εγώ προσωπικά πάντα πριν στήσω το οτιδήποτε από τρίποδα και ξεκινήσω να τραβάω βίντεο, ρωτάω, θα τους ενημερώνω βασικά, τους λέω θα τραβήξω βίντεο, δεν ξέρω αν θες να φαίνεις ή όχι, να ξέρω, μην υπάρχει κανένα θέμα. Ναι. Και από εκεί και πέρα, ας πούμε τώρα που τραβούσαμε πάνω για καλή ώρα, ήταν μια κοπελιά, τη ρώτησα, όλα καλά, μου λέει δεν θέλω να φανώ, ωραία. Θα τραβήξουμε βίντεο εδώ στη γωνία και δεν θα φαίνεις. Αυτό. Όλα καλά. Δεν υπήρχε κανένα απολύτως θέμα. Επίσης, θέλω να μας πεις τι πάχος έχει το πάτωμα. Γιατί πετάξαμε τα 72 και δεν ακούστηκε τίποτα. Λοιπόν, το γενικό πάτωμα που είναι μέσα είναι ένα ρολό 8 χιλιοστών, που είναι πολύ πιο συμπαγές από το κανονικό, οπότε έχει μια ωραία επιφάνεια, αλλά εκεί που είναι αλτήρες είναι αυτό, συν ένα άλλο που είναι 4,5 εκατοστά από πάνω, που έχει σαν κενά από αέρα από κάτω, οπότε γενικά είναι αντικραδασμικό. Είναι στην ουσία λίγο πάνω από 5 εκατοστά που υπάρχει εκεί κάτω από τις αλτήρες που θα πέσει. Και το κτίριο είναι βιομηχανικό κτίριο. Έχει αντοχή 500 κιλά δυναμικού φορτίου. Αντέχει δηλαδή. Άρα ένας όροφος, σε εισαγωγικά, αφού είναι 400 τετραγωνικά, αντέχει 150.000 κιλά δυναμικού φορτίου σε όλο τον όροφο. Τρομερό. Προφανώς δεν είμαστε πουθενά κοντά σε αυτόν τον αριθμό, αλλά σημαίνει ότι με βάση αυτές τις προδιαγραφές και το πάνω που έχουμε βάλει, κάποιος μπορεί να του πέσει ένας αλτήρας κάτω και να μην τρέμει όλο το κτίριο ή να μην πάθει ζημιά ο αλτήρας ή να κινδυνεύει κάπως έτσι. Ναι, εννοείται αυτό. Δηλαδή δεν γίνεται να έχεις τόσο σίδερο. Ναι. Και να έχεις να πούμε έτσι μέτρη ή τέτοιο πάτωμα κάτω. Και βάλαμε και ενισχύσεις σε όλο το κτίριο, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, αφού θα υπάρχουν πολλά μηχανήματα έτσι. Ναι. Επίσης θέλω να σε ρωτήσω, είσαι ικανοποιημένος με αυτό ή θα συνεχίζεις να κάνεις αυτό τώρα που κάνουμε συνέχεια να βάζεις καινούρια μηχανήματα? Αυτό είναι το ελάχιστο που κάναμε τώρα. Δηλαδή, ανοίξαμε, αλλά και με βάση τις αδειοδότησεις. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε άλλες υπηρεσίες ακόμα. Θες και άλλες υπηρεσίες? Ναι, η νομοθεσία λέει ότι όταν πάρεις άδεια γυμναστηρίου μπορεί να είσαι μόνο γυμναστήριο. Δεν μπορεί να βάλεις άλλες υπηρεσίες με την άδεια. Αυτά τα βάζεις πιο μετά. Οπότε τώρα πρέπει να πλάξεις άδειες για να βάλουμε μέσα στο καφέ, να βάλουμε ένα σολάριο, να βάλουμε άλλες υπηρεσίες μέσα που θα υπάρχουν στο χώρο. Και επίσης, προφανώς και τα μηχανήματα μέσα. Τώρα, αύριο μου ήρθε η ειδοποίηση ότι σκάνε τα Prime στο λιμάνι, στο Πειραιά. Είναι 11 μηχανήματα που έχουμε από εκεί. Δηλαδή θα βάλουμε και άλλη μάρκα μέσα. Ναι, είναι άλλα 11 από την Prime που έχουμε. Είναι αρκετά, δεν είναι λίγα. Ναι, και έχουμε και άλλα 5 που βρήκα από παλιές ερεσινότηλους σε καλή κατάσταση που ανακαινίζω. Αλλά γενικότερα, ό,τι μηχανήματα έχουμε, άμα δεν έχει απήχηση, γενικά δεν αρέσει στον κόσμο, το βγάζουμε και το αλλάζουμε με κάτι άλλο. Έχει δυνατότητα ο χώρος να χωρέσει και άλλα μηχανήματα? Ναι. Δεν θα είναι στριμωχτά, αυτό θέλω να Στα πόδια όχι πολύ, είναι 2 μηχανήματα που χωράνε όλο και όλο, αλλά στην πλάτη για παράδειγμα εκεί χωράνε σίγουρα άλλα 5 που θα βάλουμε τώρα. Και πάνω στη είδος χωράνε μερικά, απλά τα βάλαμε λίγο με έναν τρόπο ώστε να μην φαίνεται μισοάδιο ο όροφος. Δηλαδή φαίνεται και γεμάτο και όταν έχει ωραία αιχμή, φαίνεται πάλι ότι έχεις χώρο να κάνεις. Αλλά έχει μικροδιορθώσεις ή έξτρα πράγματα θα κάνουμε συνεχώς. Αυτό είναι, η δουλειά δεν τελειώνει ποτέ από αυτή την άποψη και επειδή και πάλι αυτό είναι side project για μένα, δεν είναι η κύρια μου αποσχόληση καθόλου. Πρώτη φορά ασχολούμαι με γυμναστήριο. Δεν είχες καμία εντριβή παλιά, δεν δούλευες σε κάποιο γυμναστήριο? Δούλεψα για μια εβδομάδα σε ένα γυμναστήριο όταν ήμουν 20 χρονών, 19 Οπότε να έχετε ελπίδες. Με μια εβδομάδα άνοιξε δικό του πετυχημένο γυμναστήριο, έτσι. Να έχετε όλοι ελπίδες. Όσο μπορούμε να το καλυτερεύουμε. Θα μπουν και άλλα γραφιστικά μέσα. Στα posing rooms έχω κάτι καθρέφτες ακόμα να βάλω. Για την πλάτη. Ναι, αυτό. Όσο είναι θα το καλυτερεύω. Για να καλυτερεύσει κάτι πρέπει να δεις πώς δουλεύει πρώτα. Γι' αυτό. Να δεις πώς και τι ελλείψεις έχει και τι χρειάζεται. Ακριβώς. Όταν πετύχει εδώ η συνταγή, τότε θα πάμε και παραπέρα. Κατάλαβα. Άμα πάει έτσι πως πιστεύω ότι θα πάει στην αρχή και βρούμε μια συναφή σε όλες τις υπηρεσίες που βάζουμε στο πώς το στείλουμε και φτιάξουμε σαν ένα blueprint σε εισαγωγικά οι οδηγίες πώς θα στήσεις ένα ωραίο γυμναστήριο στην Ελλάδα, μπορούμε να το κάνουμε και σε άλλες περιοχές.
Ναι. Αλλά πρέπει να ξέρω πρώτα, με βάση την τροφοδότηση που πάρουμε και από τα μέλη και από όλους, τι πρέπει να αλλάξει, τι αρέσει, τι δεν αρέσει. Θέλεις να βγάλεις αγωνιστικό. Εννοείται. Μάλιστα, όποιος είναι Από αγωνιστικός από εδώ μέσα, τους ζητάμε μετά τους αγώνες να μας φέρουν, άμα θέλουν προφανώς, αγωνιστικές φωτογραφίες για να φτιάξουμε ένα Wall of Fame. Τέλειο. Από οποιοδήποτε άθλημα. Γιατί έχουμε και powerlifter εδώ μέσα πολύ καλούς. Είναι αυτό. Και υπάρχουν βαρών, έχουμε και bodybuilders προφανώς. Εδώ μέσα, αυτό που έχω δει προσωπικά είναι η ελίτ της Ελλάδας. Εδώ μέσα έχουν περάσει όλοι μου. Οι ακόλουθοι, να το πω για αυτούς που παρακολουθώ εγώ προσωπικά στην Ελλάδα, είναι εδώ μέσα. Είναι εδώ μέσα, γι' αυτό και εγώ πήρα το αμαξάκι μου και έκανα 800 χιλιόμετρα για να έρθω στο Ultraflex. Να δω τι είναι αυτό το Ultraflex που το ανεβάζουν συνέχεια. Να πάω να δω, είναι όντως αυτό που παρουσιάζουν ή όχι. Πάντως, όποιος το βλέπει αυτό και έρχεται εδώ και κατεβεί αγώνες και έχει βγει από αυτό το γυμναστήριο, προφανώς θα θέλαμε μια ωραία φωτογραφία. Θα τη βάλουμε πάνω σε ένα τοίχο με όσους αθλητές έχουν περάσει. Πολύ καλό, πολύ καλό. Γιατί και πάλι είναι το αντίκτυπο αυτό της κουλτούρας που από εδώ θέλουμε να αλλάξει γενικά και κάπου πρέπει να αρχίσει αυτό. Ναι. Και με κόσμο κιόλας που θέλει απλά να γυμναστεί έτσι, όχι μόνο αθλητές και. Δηλαδή. Ναι, όλα αρχίζουν από ένα extreme. Ναι. Πάρουμε οι τεχνολογίες που μπαίνουν στα αεροπλάνα. Ναι. Που παίρνουν 25 χρόνια να περάσουν σε ένα αεροπλάνο, οι τεχνολογίες που παίρνουν από εκεί, μετά πηγαίνουν και σε άλλους τομείς. Δηλαδή, όλα αρχίζουν από ένα extreme. Πολλά από τα κομμάτια που ξέρουμε για την προπόνηση που ασχολείται τώρα γενικός κόσμος προέρχονται από κάποιο extreme. Από ένα άθλημα, από το bodybuilding, από το powerlifting. Τώρα που μιλήσαμε για τεχνολογία, συγγνώμη, αλλά μου ήρθε. Όχι αναλαμπή, δεν θα το πω αναλαμπή, μου ήρθε αυτό με το αποτύπωμα, επειδή το είδα, το σχολιάσανε. Ναι. Τι γίνεται με τα στοιχεία τους, Λοιπόν, να το εξηγήσουμε λίγο, γιατί. Ήμουνα πολύ προσεκτικός, Ναι, γιατί ήξερα ότι δεν θα είναι κανείς εκτεθειμένος, το θέλω να πω. Όχι. Η διαφορά είναι, και ψάξαμε κάνα εξάμηνο να βρούμε έναν τρόπο να το κάνουμε αυτό χωρίς να υπάρχει κανένα θέμα. Το σύστημα που έχουμε, βάζουμε ένα δαχτυλικό αποτύπωμα, το οποίο κρατάει μια προσωρινή φωτογραφία και βγάζει άκυρες συντεταγμένες του δαχτύλου πάνω σε αυτό. Μετά το κρυπτογραφεί σε ένα κωδικό που περνάει μέσα από ένα κουτί που έχουμε στη ρεσεψιόν που δεν συνδέεται καν με το ίντερνετ. Ωραία, τέλεια. Μετά όμως δεν υπάρχει φωτογραφία και επειδή οι συνταγμένες είναι διαφορετικές, είναι random κάθε φορά, δεν είναι ότι υπάρχει ένας γενικός τρόπος που παίρνει συνταγμένες αυτό το μηχάνημα που είναι το δαχτυλικό αποτύπωμα. Οπότε μετά, άμα κάποιος πες μας χακάρει, βρίσκει ένα μακρύ κωδικό που δεν βγάζει νόημα. Ναι. Άμα καταφέρει και το αποκρυπτογραφήσει, έχει κάτι άκρες συντεταγμένες που δεν μπορούν να ταυτιστούν με ένα. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Γιατί αυτό είναι και ζήτημα αυτό. Άμα μετά κάποιος μας χάκαρε, πες και έκλεβε όλα αυτά τα στοιχεία, η αποζημίωση που θα πρέπει να πληρώσουμε είναι τρομακτική. Τεράστια, κατάλαβα. Γιατί οτιδήποτε έχει να κάνει με προσωπικά δεδομένα, οι αποζημιώσεις καταστρέφουν εταιρείες γενικότερα. Σίγουρα, ναι. Οπότε εδώ δεν υπάρχει θέμα GDPR, επειδή δεν κρατάμε καμία φωτογραφία ή κάτι που να είναι ταυτίσιμο με τον πελάτη που έχει βάλει το δαχτυλικό το αποτύπωμα. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, τι ηλικίες επιτρέπονται? Λοιπόν, είναι άνω των 16, αυστηρά. Κυρίως αυτό γιατί το έκανες? Συγγνώμη που σε ρωτάω, αλλά έτσι θέλω να λύσουμε όλες τις απορίες. Επειδή ο χώρος που έχουμε μέσα εστιάζεται σε ένα είδος προπόνησης που είναι επικίνδυνο. Είναι πιο επικίνδυνο γιατί υπάρχουν κιλά και τέτοια. Δεν είναι απλά π.χ. body weight ή καλλισθενική. Και η ασφαλιστική μας καλύπτει μόνο για άνω των 16 και από 16 μέχρι 18 χρειάζεται συγκατάσταση από το γονέα. Τέλεια. Οπότε ναι, έχουν έρθει κάποιοι άτομα που δυστυχώς ήταν κάτω των 16. Νομίζω άλλα γυμναστήρια που αναφέρουν τα 13. Αν κάνει επίσκεψη. Εκεί πάλι. Μια μέρα δηλαδή, πάλι συγκατάσταση από το γονέα. Μέσα πρέπει να έχει συγκατάσταση από το γονέα. Τέλεια. Ωραία. Μπορούμε να πούμε τιμές? Τιμές, ναι, είναι όλες στο ίντερνετ έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, υπάρχουν στο ίντερνετ. Στο site μας, λέει κάντε εγγραφή και βγάζει όλα τα πακέτα. Υπάρχουν διάφορα για μήνα, εξάμηνο, ετήσιο. Απλά μπορεί να βάλουμε και άλλα πακέτα κάποια στιγμή. Οπότε θα είναι πάντα live. Αυτό είναι ανοιχτό δηλαδή, είναι ανοιχτό. Ναι. Και μπορεί κάποιος να κλείσει online κατευθείαν. Βάζει εκεί πλέον με Apple Pay κάτι. Και πληρώνει. Τώρα προσπαθούμε να βάλουμε το integration με την Klarna και με Outfit στην επιστοτική που θέλανε πολύ. Αλλά είναι πάντα εκεί. Οπότε κάποιος μπορεί να το κάνει online ή μπορεί να έρθει κατευθείαν μέσα εδώ και να κάνει εγγραφή. Κατάλαβα. Το κάνει online και το αποτύπωμα που λέμε. Ναι, στην πρώτη επίσκεψη απλά υπογράφει τη συγκατάσταση και βάζει δαχτυλικό και περνάει. Όλα τα στοιχεία τα έχουμε στην ουσία. Κατάλαβα. Υπάρχουν όλες οι ευκολίες δηλαδή. Δεν θέλουμε να δυσκολεύουμε τον κόσμο μας. Ωραία. Εγώ αυτά είχα. Χάρηκα πάρα πολύ που έκανα προπόνηση εδώ. Και θα συνεχίσω να είμαι για μία εβδομάδα ακόμα. Για μένα είναι παιδική χαρά εδώ μέσα.
Χαίρομαι, όταν μπαίνω χαίρομαι. Με την καλή έννοια. Σε ευχαριστώ πολύ που έκανες ένα τέτοιο χώρο. Ευχαριστώ πολύ. Και που μας δέχτηκες. Αυτά. Δεν είχα άλλη... Προπόνηση τι? Και πες. Και τώρα πάμε στην προπόνηση. Α, οκ. Θα πάμε να δούμε την προπόνηση, ναι, που κάναμε. Πάμε. Και τώρα πάμε να δούμε την προπόνηση.